Πάρε τον καφέ. Εγώ πήρα τηλέφωνο τη Μάνου και μου λέει πήγε στη Ραφιάνη. Εντάξει, καλά έκανα. Καφέ φύε μου. Μη μου κρύβεσαι. Βίντεο γυρνάω, Να μην συνταγή, ναι, για να μην για να... Γεια σου. Καλώς τονε, καλώς τονε. Ξέρεις ποιο έκανα από πολύ. Έτσι, που έχει αλεξιά. Πες τι θέλει να έχω στον πίνη να του τον φτιάξουμε. Ζωή μου πάλι. Να την αποδαρούσα, να σου πω τίποτα, έτσι. Λοιπόν, θα πεις γαλλικό ή θες ελληνικό? Θα πεις γαλλικό καφέ που... Ελληνικό, τι θα τον κάνει το γαλλικό στην ηλικία του. Λοιπόν, είναι σπανάκι, είναι κιμά. Α, ναι, και αυτό είναι. Και αυτό είναι ωραίο. Την πρώτη φορά που το έφτιαξα. Άντε, θα σας ανεβάσω το ίντερνετ. Ρε Βλαμμένο, τι κάνεις? Σε τραβάω, αγάπη. Θα σε δει στο ίντερνετ μετά. Το κάνω. Στο YouTube όλες μαζί θα λένε για τις συνταγές. Δηλαδή την πρώτη φορά που φτιάξαμε το κοινό και με το φίλο. Είναι πολύ ωραίο. Εγώ τα έχω σκατάψει και δεν τα έβγαλα. Με σπανάκι, γεμιστά με τα κοχύλια. Θα τρελαθείς στις συνταγές. Όχι. Το έχεις στην σαλάτα. Αλλά τα κοχύλια τα μεγάλα. Τώρα στην ηλικία σας θα μιλάτε για κόμενος. Εγώ έχω πάντως έναν γαλανοπάνι ξανθό. Όταν πω έγινε θα το πεις. Δεν σου λέω σου πάω την πίνα. Έχουν κάνει και με ζαμπόν, με μπέικον και τυριά. Όχι, εμένα με βγάζει. Εμείς είμαστε συνένοχοι. Και μεγάλα αυτό μετά. Το άλλο βάζουμε, αλλά το έχω κάνει. Με τις γαρίδες μου, ίδια, όχι ίδια. Δεν μου λες, έχεις φάει. Όχι, εγώ θα μείνω. Ναι, Ποιος είναι περισσότερο? τώρα κοιτάω που λέει Λοιπόν, Ινούλα, σε πάρω τηλέφωνο να τους πεις στο YouTube να τους το δείξεις. Στο ίντερνετ. Μου αρέσει πολύ και έχει λόγω να βρούμε συνταγή στο ίντερνετ με λεμονόπιτα. Και λεγόταν λεμονοφέτη συγκεκριμένα, το θυμάμαι ακόμα. Και ήταν μια φανταστική με ζαχαρούχο γάλα, εν πάση περιπτώσει, και ξύσμα λεμονιού. Πολύ ωραία φαινόταν. Πάω να τη φτιάξω. Νερό, νερομπουλιό, παιδιά. Δεν γινόταν κρέμα με τίποτα. Δεν τη βάρεσες καλά, φαίνεται. Την πέταξε κανονικά μετά. Έλα ρε Λάμπρο. Έξω με το πουλάκι σου μωρό. Θα μας βάλει λέει στο YouTube. Στο Άμα είναι YouTube. να μας πει στο site να τα βλέπουμε. Ναι, ρε, θα σε πάρω τηλέφωνο, ρε. Ρε εσύ Λάμπρο, Και θα γράψω που θα κανάλι στο YouTube και δεν ξέρω να το χρησιμοποιήσω. Τι έχεις κάνει? Κανάλι. Σοβαρά. Ναι, αλλά δεν ξέρω που το δω. Έλα, ρε. Θες με Λάμπρο. Έχεις πράγμα. Έχω. Εγώ πράγμα που σαλεύει. Θέλω να τρίψω τα τραπέζια μας στις καρέκλες που είναι λούστρο. Τι να τρίψεις? Κάνω το στη μαλλιαρή μιλάω. Για πες παρακάτω. Έχω τραπέζι με καρέκλες μέσα από το λούστρο. Ναι, ναι. Αλλά έχουν χαρτί και θέλω να το τρίψω. Έχεις εργαλείο εσύ? Έχω. Έλα ρε, με δεν δουλεύεις. Έχω, αγάπη μου, σου λέω τώρα τι παιδιά είμαστε. Άμα σου λέω έχω εργαλείο. Εργαλείο έχει αυτό. Ξέρεις τι εργαλείο, σε βάλω κάτω εγώ. Πεις στο Μανώλη. Ρε καθαρμά πάρα με σοβαρά που ψάχνω εργαλείο. Άστο με τον καημένο τώρα, έχει βγει τις φυρίτσες. Όχι αγάπη Ξέρω μου. ποια εμπειρες αυτός. Ναι, ναι. 4 και 40 σε έχω στο YouTube για 5 λεπτά. Έχεις βρε καθαρμά εργαλείο. Ένα πράγμα να. Θα σας το δείξω. Βγάζω και αμυγδαλές αμαλάκι.